φτιάξουμε το κοτόπουλο αλλά κρέμ της Βασούλας. Έχω βάλει μία ωραία φαρδιά κατσαρόλα, ρηχή. Έχω βάλει full τη φωτιά μου. Έχω βάλει λίγο ελαιόλαδο, δεν θέλω παιδιά πολύ ελαιόλαδο. Θα βάλω το βουτυράκι μου. Γιατί δίνει μια νοστιμιά ρε παιδιά το βουτυρό, πώς θα γίνει. Εντάξει, έχει 35.000 θερμίδες το φαΐ, αλλά παιδιά είναι φαγάρα, είναι τέλειο. Λοιπόν, και είναι ένα λακρέμ που θα λατρέψετε κι εσείς. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο, το βουτυράκι μας θα είναι από κάτω όλα γραμμένα και στην καρτέλα που μας κάνει ο Δημητράκης. Λοιπόν, μην ανησυχείτε για τίποτα. Εγώ είμαι εδώ για σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, διότι όλη η επιτυχία σε αυτό το κανάλι είναι ότι κάνετε συνταγές μου κάθε μέρα και έχω πάρα πολλά σχόλια. Αυτό μου αρκεί, γιατί δείχνει ότι ασχολείστε, ότι σας αρέσω εγώ, σας αρέσει το κανάλι μου και είναι τεράστια ευχαρίστηση για μας. Τι να το κάνω, να έχω προβολές πάρα πολλές που βλέπω αλλού και να μην έχω σχόλια και να μην κάνω συνταγές μου. Εξάλλου, όπως ξέρουμε, οι προβολές τις πληρώνουν. Εμείς είμαστε ένα απλό κανάλι που έχουμε μεράκι για τη μαγειρική. Και εγώ και ο Δημητράκης. Λοιπόν, πάμε. Ελαιόλαδο, είπαμε, και βουτυράκι. Τώρα τι κάνω. Έχω τις κελίδες σκόρδο εδώ. Τώρα το παίξουμε Masterchef, παιδιά. Τις βλέπετε. Και τις πατάω. Δεν τις κόβω. Με την παλάμη μου. Πάμε τώρα. Βάζουμε τα φιλέτα κοτόπουλα. Τα άνοιξα, παιδιά, στα δύο. Θα τσιγαριστούν πρώτα καλά. Πεθαίνω, μπορώ να τρώω κάθε μέρα κοτόπουλο. Όσοι με παρακολουθείτε χρόνια το ξέρετε, έχω λατρεία, είμαι κοτόπουλου. Πρώτα θα τσιγαριστεί πάρα πολύ καλά το κοτόπουλο μου. Θα το γυρίσω και από τις δύο πλευρές και μετά θα μπουν όλα τα υλικά. Αυτό θέλει πόσο? 1 λεπτό, 2 λεπτά, δεν θέλει παραπάνω. Παιδιά, όποιος δεν θέλει το μανιταράκι να μην το βάλει. Εγώ και ο Μιτσάρας αγαπάμε και λατρεύουμε μανιτάρια. Δεν σας περιγράφω τη μυρωδιά που έχει το ελαιόλαδο, το βούτυρο που έβαλα και το σκόρδο. Και φυσικά το κάνουμε με το νουνού, το σπιτικές γεύσεις που είναι σαν κρέμα γάλακτος και είναι καταπληκτικό. 2 χρόνια που έχει κυκλοφορήσει, το λατρεύω, δεν το αλλάζω με κανένα. Γιατί μπαίνει παντού, τι σε παγωτά, τι σε φαγητά, τι σε γλυκά, παντού. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε, θα βάλουμε αλατάκι, όχι πάρα πολύ, τώρα αυτό το αφήνω στην κρίση σας παιδιά με το αλάτι. Preparation. Και από τις δύο πλευρές θα γίνει αυτό. Θα δείτε. Ο μαϊντανός, να ξέρετε, πάντα μπαίνει στο τέλος. Αφού τελειώσει το φαγάκι μου, θα σβήσω τη φωτιά και θα προσθέσω το μαϊντανό. Λοιπόν, τώρα θα βάλω τα μανιταράκια μου. Αλήθεια λέω, παιδιά, όλοι μου το ζητάνε. Όλοι αυτό το φάει. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, τσιγαρίζουμε πάρα πολύ καλά για να μπουν και όλα τα άλλα υλικά που θέλουμε. Λοιπόν, είπαμε τη φωτιά θα τη χαμηλώσετε. Εδώ τα μανιτάρια θα μαγειρευτούν πολύ ωραία. Θα βάλουμε πάλι αλατάκι, όχι πάρα πολύ. Preparation. Και όπως λέει η φίλη μου η Φιλίππα, η Αμαλία μου, το Γιωτάκι, η Βούλα που είναι από την αρχή του καναλιού και με στηρίζουν και ευχαριστώ πάρα πολύ, το Κωνσταντινάκι, η Σταυρούλα, το Μαράκι, πάρα πολλοί κόσμος, φέτος φυσικά θα βγούμε με κελεμπίες στην παραλία. Τέλος, σας το δηλώνω. Θα κλάψει κάθε επιτραμένος. Λοιπόν, εγώ βάζω ένα κουταλάκι του γλυκού ο ζωμός κότα σε σκόνη. Εάν έχετε κύβο παιδιά θα μου βάλετε ένα κύβο, κανένα πρόβλημα. Τώρα τι θα κάνω? Θα σβήσω με το κρασάκι μου. Εννοείται δεν θα το ξεχάσετε παιδιά το κρασί. Και τώρα θα το αφήσω γύρω στα 25 λεπτά στη μεσαία ένταση
στο 5 δηλαδή, να σιγομαγειρευτεί. Και θα έρθω να ρίξουμε τα υπόλοιπα υλικά να δείτε πώς γίνεται αυτό το φανταστικό το αλακρέμ. Λοιπόν, αφού περάσανε 20 λεπτά, τώρα θα προσθέσουμε το νουνού σπιτικές γεύσεις. Πραγματικά, παιδιά, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι φανταστικό αλακρέμ. Λοιπόν, θα βάλουμε το Φιλαδέλφια μας. Θέλω να ευχαριστήσω τη Βαγιάννα, την Κυριακή, την Άννα Μαρία, τη Βασουλίνα από την Κρήτη. Παιδιά, τώρα δεν θυμάμαι όλα τα ονόματα, θέλω να με συγχωρέσετε. Είστε πάρα πολλές που είσαστε δίπλα μου. Η Κυριακή, έρωσα και το χέρι μου με μουστάρδα, Βασούλα. Όποιες θυμάμαι τώρα τις αναφέρω. Σας ευχαριστώ, είστε από την αρχή δίπλα μου και με στηρίζετε. Και αυτό που με κάνει πάρα πολύ χαρούμενη είναι ότι έχω πάρα πολύ ωραίο, ποιοτικό, γλυκό, καλόψυχο κόσμο. Και αυτό για μένα είναι η επιτυχία μου. Λοιπόν, οπότε βάλαμε τώρα το νουνού μας, το Φιλαδέλφια, τη μουσταρδίτσα τη βάζω, παιδιά, για να σπάει λίγο το γάλα, αν και δεν υπάρχει γεύση του γάλατος. Θα το αφήσω τώρα γύρω στα 20 λεπτά, στο 3 με 4 να βράσει, να πήξει το γάλα με το Φιλαδέλφια για να γίνει πάρα πολύ ωραίο αλακρέμ. Και στο τέλος, μετά από 20 λεπτά από εδώ πέρα, θα βάλουμε το ρεγκάτο μας και το μαϊντανό. Αλλά θέλουμε άλλα 20 λεπτά, δηλαδή 20 λεπτά το έκανα το φαγάκι μου σαν τσιγαρισμένο και τώρα άλλα 20 λεπτά θέλουμε για να γίνει αλακρέμ. Τα ξαναλέμε σε λιγάκι. Αφού περάσανε 20 λεπτά και δείτε πόσο ωραία πίζει το γάλα και γίνεται κρέμα γάλακτος, τώρα τι θα κάνω? Θα ρίξω το ρεγκάτο μου, ρίξτε ό,τι θέλετε, παιδιά, αλλά το ρεγκάτο του πάει πάρα πολύ για μένα. Λοιπόν, θα ρίξουμε το ρεγκάτο. Θα αφήσουμε ακριβώς άλλα 5 λεπτάκια, έχουμε πει σε χαμηλή θερμοκρασία, έτσι, στο 3, όλα αυτά, και στο τέλος, σε 3 λεπτά επανέρχομαι, θα έχω σβήσει τη φωτιά μου τελείως και θα ρίξω το μαϊντανό. Και το κοτόπουλο αλακρέμ της Βασούλας είναι έτοιμο και τηγανίζονται και οι πατατούλες μας. Αφού έχω σβήσει τη φωτιά μου, έχει λιώσει το ρεγκάτο μου, η κρέμα μου έγινε καταπληκτική. Τώρα προσθέτουμε το μαϊντανό και η φαγάρα είναι έτοιμη. Θα σας ενθουσιάσει, θα τρελαθείτε, δεν καταλαβαίνει κανένας ότι δεν έχει κρέμα γάλακτος και έρχομαι να σας σερβίρω. Λοιπόν, το φαΐ μας είναι έτοιμο, είναι ζωγραφιά, είναι τέλειο, είναι φανταστικό. Τώρα εδώ ο Δημητράρας θα κόψει ένα κομμάτι να το δείτε μέσα. Δημήτρη, τι έχεις να πεις για αυτό το φαΐ που σου αρέσει τόσο πολύ? Φοβερό, καταπληκτικό. Κοροϊδεύεις τη γυναίκα σου? Απίθανο. Με κοροϊδεύει, τρελοκουζινάκια. Λοιπόν, παιδιά, όπως το βλέπετε εδώ, είναι τέλειο, ψημένο, αλακρέ, με μανιτάρια, με τα πάντα. Λοιπόν, θέλω να το δοκιμάσετε. Πάρε σε παρακαλώ το μαχαίρι από εκεί και το πυρούνι και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μάλιστα. Θέλω να το δοκιμάσετε, θέλω πολλά like, θέλω πολλά σχόλια που με τρελαίνετε, κοινοποιήσεις γιατί μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Δικό σας με πολύ αγάπη. Μουα!